Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει. Αυτό θα είναι το τρίτο και τελευταίο μέρος του ταξιδιού μας στην Ουρουγουάη. Μέχρι τώρα είδαμε το ιστορικό κέντρο του Μοντεβιδέο της πρωτεύουσας και επίσης πήγαμε με αυτοκίνητο εκτός πρωτεύουσας για να δούμε τις δύο πιο δημοφιλείς μικρές πόλεις της χώρας, την Punta del Este και την Κολόνια del Sacramento. Αυτά μπορείτε να τα δείτε στα δύο προηγούμενα Happy Travelers στην Ουρουγουάη που έχουμε ανεβάσει στο κανάλι μας στο YouTube. Σήμερα συνεχίζουμε για να δούμε κάποια ακόμα πράγματα από την πρωτεύουσα Μοντεβιδέο που δεν είδαμε ως τώρα. Ξεκινάμε τη βόλτα μας σήμερα από την ανατολική πλευρά του κέντρου της πόλης, όπου ήρθαμε να δούμε το ίσως πιο εμβληματικό γήπεδο ποδοσφαίρου στον κόσμο. Το Estadio Centenario, το στάδιο του αιώνα. Το στάδιο αυτό ποδοσφαίρου χωρητικότητας 60.000 θεατών, με ρεκόρ της 80.000 σε έναν αγώνα ποδοσφαίρου το 1930, χτίστηκε τότε μεταξύ 1929 και 1930 και ονομάστηκε έτσι στάδιο του αιώνα στη μνήμη των 100 χρόνων από την ανεξαρτησία της Ουρουγουάης. Το στάδιο ξεκίνησε να φτιάχνεται 21 Ιουλίου του 1929 και ολοκληρώθηκε ένα χρόνο μετά, στις 18 Ιουλίου του 1930. Τότε έγιναν τα εγγένεια, ο πρώτος αγώνας. Και ο λόγος που φτιάχτηκε τότε αυτό το στάδιο, για να φιλοξενήσει το πρώτο παγκόσμιο κύπελο ποδοσφαίρου στον κόσμο το 1930. Ένα κύπελο ποδοσφαίρου που σήκωσε η Ουρουγουάη. Το πρώτο κύπελο ποδοσφαίρου στον κόσμο το έχει πάρει η Ουρουγουάη. Μέσα σε αυτό το γήπεδο, με τον τελικό να νικάει την Αργεντινή 4-2 σε έναν υπεριστορικό αγώνα. Και η Ουρουγουάη δεν έμεινε μόνο στο ένα παγκόσμιο κύπελο ποδοσφαίρου, πήρε και δεύτερο το 1950, κερδίζοντας τον άλλο μεγάλο γείτονα, τη Βραζιλία, 2-1 στο τελικό στο Μαρακανά, μέσα στο σπίτι της. Αλλά το πιο τέλειο νέο, που ίσως το ξέρετε, σας το άφησα για το τέλος. Το παγκόσμιο κύπελο ποδοσφαίρου του 2030 θα ξαναγίνει εδώ μετά από 100 χρόνια ξανά στην Ουρουγουάη. Βασικά το παγκόσμιο κύπελο του 30 θα γίνει Ισπανία, Πορτογαλία, Μαρόκο και σε αυτό εδώ το γήπεδο θα γίνει μόνο ο πρώτος αγώνας του Μουντιάλ για να εορταστούν έτσι τα 100 χρόνια από το πρώτο παγκόσμιο κύπελο. Και η Ουρουγουάη ελπίζει πως θα το σηκώσει ξανά. Εμείς το ευχόμαστε, αν δεν το πάρει η Ελλάδα. Στο πάρκο που βρίσκεται γύρω από το στάδιο συναντάμε και αυτό το πανέμορφο άγαλμα, αυτό το γλυπτό έργο τέχνης από το 1934. Είναι το λεγόμενο Monumento alla Carreta, δηλαδή το μνημείο αφιερωμένο στο κάρο. Το θηριώδες αυτό μπρούτζινο άγαλμα των 22 μέτρων μας παρουσιάζει έναν έφυπο γκαούτσο μαζί με ένα υπερφορτωμένο κάρο, το οποίο σέρνουν 3 ζευγάρια μοσχαριών και από πίσω άλλα 2 ελεύθερα. Μάλλον είναι τα backup, αν κάποιο κουραστεί, να τα αλλάξει με κάποιο από αυτά. Αυτό το έργο τέχνης είναι ουσιαστικά ένας φόρος τιμής στον τρόπο ζωής μιας άλλης εποχής. Μνημονεύει την κτηνοτροφία, τις μετακινήσεις και τον παραδοσιακό τρόπο μεταφοράς των εμπορευμάτων πολύ πρωτού εμφανιστεί ο σιδηρόδρομος και οι πετρελαιομηχανές. Νάτος ο γκάουτσο πάνω στο άλογο. Γεια σου, φίλε! Γύρω από το στάδιο Σεντενάριο υπάρχει ένα τεράστιο Ολυμπιακό συγκρότημα με πολλά ακόμα γήπεδα και αθλητικές εγκαταστάσεις. Και πολύ κοντά στο στάδιο, στην ίδια γειτονιά, βρίσκεται και η ελληνική πρεσβεία του Μοντεβιδέο. Να μια ελληνική σημαία στην πρωτεύουσα της Ουρουγουάης. Αν ποτέ βρεθείτε στην Ουρουγουάη και έχετε κάποιο θέμα με διαβατήρια κλπ, εδώ θα έρθετε. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Ωραία. Φεύγουμε και από εδώ, πάμε να συνεχίσουμε τις βόλτες μας. Βρισκόμαστε στην νότια πλευρά της Λαράμπλα, στο κέντρο του Μοντεβιδέο, και αυτή πίσω μας είναι η πλατεία της Αθήνας, Πλάσα Ατένας. Έχει Αθήνα και στο Μοντεβιδέο. Εκεί πίσω έχει κάποιες επιγραφές από την ελληνική κοινότητα του Μοντεβιδέο και στο κέντρο της πλατείας μία προτομή του Ομήρου. Υπάρχει μια πολύ ιδιαίτερη σύνδεση μεταξύ Ελλάδας και Ουρουγουάης. Βασικά, εδώ στην Ουρουγουάη έχουν μια ιδιαίτερη αγάπη για την Ελλάδα. Υπολογίζεται ότι υπάρχουν 6 με 7.000 Ουρουγουανοί που μιλάνε άπτεστα ελληνικά και δεν έχουν σχέση με την Ελλάδα. Και εδώ στην Ουρουγουάη υπάρχουν πολίτες που αγαπάνε την Ελλάδα σε βαθμό που δεν αυτοποκαλούνται φιλέλληνες, αλλά ελληνολάτρες. Επίσης, σαν λαοί έχουμε πολλά κοινά. Μοιραζόμαστε κοινά ιδανικά. Εκτός από το ότι οι σημαίες μας μοιάζουν πάρα πολύ, έχουμε και το ίδιο σλόγγαν σαν λαός. Το ελευθερία ή θάνατος το λένε και εδώ. Libertad o muerte. Βρισκόμαστε στο κέντρο του Μοντεβιδέο. Αυτός είναι ο πιο κεντρικός δρόμος της πόλης, η 18η Ιουλίου, και αυτή είναι η πλατεία Γκαγκάντσα.
Εδώ πέρα, σε αυτό το κεντρικό σημείο, υπάρχει ένα από τα πιο όμορφα κτίρια της πόλης, το οποίο έχει και αέρα ελληνικό. Το Ατενέο ντε Μοντεβιδέο ή αλλιώς ο Αθηναίος. Το γράφει εκεί πάνω και στα ελληνικά. Είχα διαβάσει για αυτό το κτίριο, το ανέφερε σε ένα άρθρο που έλεγε για όλα τα ελληνικά στοιχεία που υπάρχουν μέσα στην πόλη του Μοντεβιδέο. Το Ατενέο είναι ένα ίδρυμα που ιδρύθηκε το 1868. Έχει πάνω από 150 χρόνια ιστορίας. Όταν ιδρύθηκε το Αθηναίο ήταν πρακτικά ένα δωρεάν πανεπιστήμιο. Το νεοκλασικό ιστορικό αυτό κτίριο με τα αρχαιοελληνικά στοιχεία φτιάχτηκε το 1900 για να στεγάσει τις εγκαταστάσεις του ιδρύματος. Αυτό είναι το συντριβάνι με τις κλειδαριές του Μοντεβιδέο. Πολλές κλειδαριές βλέπω. Χαμός. Κοιτάξτε πώς είναι. Fuente de los Candados. Candados είναι οι κλειδαριές. Και υπάρχει ένας μύθος. Ξέρετε, κλασικά, αν ένα ζευγάρι βάλει τα αρχικά του σε μια τέτοια κλειδαριά και την κλειδώσει εδώ, λέει ότι θα επιστρέψει κάποια στιγμή πίσω εδώ πέρα στο Μοντεβιδέο και η αγάπη τους θα είναι παντοτινή. Πάνε τώρα να βρει μια κλειδαριά. Τι λένε οι βιτρίνες του Μοντεβιδέο? Α, πολύ ωραίες, πάρα πολύ ωραίες, να πάρουμε τίποτα. 18 Ιουλίου είναι ο πιο εμπορικός δρόμος της πόλης, είναι γεμάτος με μαγαζιά. Είναι ένας δρόμος που πρακτικά χωρίζει όλη την πόλη του Μοντεβιδέο σε βόρεια και νότια. Ξεκινάει από την κεντρική πλατεία και πηγαίνει φουλ ανατολικά. Και καταλήγει στο στάδιο Σεντενάριο, το οποίο είδαμε νωρίτερα. Εδώ δεν έχει φανάρια πεζών, ακολουθεί σαν πεζός τα φανάρια που είναι για τα αυτοκίνητα, επειδή τα έχουν απέναντι και μπορείς να τα δεις. Αυτό το τεράστιο κοκκινοπό κτίριο στο κέντρο του Μοντεβιδέο, χτισμένο με αυτά τα χαρακτηριστικά κόκκινα τούβλα που θυμίζουν λίγο Αγγλία θα έλεγα, είναι το δημαρχείο της πόλης. Το κτίριο αυτό στεγάζει όλα τα γραφεία της Δημαρχίας του Μοντεβιδέο και επίσης στο τελευταίο όροφο έχει ένα παρατηρητήριο. Μπορείς να ανέβεις δωρεάν για να απολαύσεις τη θέα. Είναι το λεγόμενο Mirador. Περνάμε εδώ από ένα χώρο που λειτουργεί έτσι σαν κεπ και θα μπούμε στο ασανσέρ για να ανέβουμε στο τελευταίο όροφο. Στο 22. Δωρεάν είναι του Δήμου, κοίτα να δεις. Νόμιζα ότι πλήρωνες. Όχι. Τέλειο. Στο Μοντεβιδέο έχει πολλά δωρεάν πράγματα. Μουσεία δωρεάν, αυτό εδώ δωρεάν. Έχει πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις χωρίς να πληρώσεις τίποτα. Ανεβαίνουμε στον 22ο όροφο. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος για να δεις το Μοντεβιδέο από ψηλά. Δεν είναι μόνο ότι είμαστε ψηλά, είμαστε και στο κέντρο της πόλης. Έχει καφετέρια εδώ πέρα, αλλά εμείς πάμε με τη μία έξω. Εντάξει, σε άλλες πρωτεύουσες άνετα έχουμε πληρώσει κάνα 20 ευρώ για κάτι αντίστοιχο. Και αυτό είναι και open air, δηλαδή είμαστε σε εξωτερικό χώρο και έχει τέλεια θέα από εδώ πέρα. Βλέπεις από εκεί το λιμάνι, από εκεί το ιστορικό κέντρο, από την άλλη μεριά την νότια πλευρά και από εδώ όλη τη συνέχεια της σύγχρονης πόλης. Ένα άλλο πολύ χαρακτηριστικό του Μοντεβιδέο που το βλέπεις από εδώ πάνω είναι ότι είναι μια πολύ πράσινη πόλη. Έχει άπειρα δέντρα. Όλοι οι δρόμοι της έχουν δέντρα και κάποια από αυτά τα δέντρα είναι τεράστια πλατάνια που φαίνονται από ψηλά. Αν και χαοτική, είναι μια πανέμορφη πόλη. Πρέπει να έχεις ανέβει σε καμιά εκατοσταριά τέτοια παρατηρητήρια σε όλο τον κόσμο. Τι βαθμό βάζεις αυτό? Ναι. Ωραία, λοιπόν θα έβαζα άνετα ένα 7, αλλά θα βάλω 8 γιατί είναι δωρεάν. Για να μην πω και 9, δηλαδή είναι τόσο καλοφτιαγμένο για να είναι δωρεάν, που πραγματικά well done. Πάρα πολύ ωραίο. Το δεκάρι το χάνει μόνο και μόνο επειδή δεν είναι πολύ ψηλό κτίριο όπως άλλα που έχουμε πάει που έχουν ας πούμε 300 και 400 μέτρα ύψος. Το κτίριο αυτό κατασκευάστηκε το 1941 και έχει ύψος 77 μέτρα. Παρότι όταν έρχεσαι εδώ δεν είσαι πάρα πολύ ψηλά, νιώθεις ότι είσαι ψηλότερα από την πραγματικότητα επειδή τα υπόλοιπα κτίρια γύρω είναι πολύ χαμηλότερα. Εκεί φαίνεται και το Παλάσιο Σάλβο με τον πολύ ιδιαίτερο πύργο του. Αυτός εκεί ο πύργος που μοιάζει λίγο με πανί πλοίου, έτσι, θυμίζει λίγο το Burj Al Arab στο Ντουμπάι, είναι ο πύργος των τηλεπικοινωνιών. Και απέναντι εκεί είναι ο λόφος.
το Σέρο, το Μόντε. Από εκείνο το λόφο πήρε το όνομά της η πόλη. Εκείνο το λόφο είδαν και είπαν είδα έναν λόφο, είδα ένα βουνό. Montevideo. Και εκεί πάνω, σε εκείνο το λόφο, υπάρχει ένα κάστρο που λειτουργεί σαν πολεμικό μουσείο. Fortaleza del Cerro. Δεν είναι μόνο η είσοδος δωρεάν, και αυτά τα κάλια είναι δωρεάν. Δουλεύουν χωρίς κέρματα. Mate. Where are you from? Grecia. Oh, Do you know anything Greek? You know? no, Hablas not Greek? speak in English. No. Ahí. Okay. Το όνομα? Welcome, Carlos. Carlos. Hello, Carlos. Να, εδώ ο φίλος μας έχει και το μάτε του, αυτό το παραδοσιακό ρόφημα και το θερμό δίπλα για να βάζει κάθε τόσο νερό και να το ανανεώνει. Και κοιτάξτε πόσο ωραία έχουν διαμορφώσει το χώρο. Έχει κυπάκο με λουλούδια και γκαζόν. Εδώ, έξω από το παράθυρο, επειδή έχει αυτό το άνοιγμα, πετάνε λεφτά. Δεν ξέρω το λόγο. Αλλά δεν έχει μόνο λεφτά. Έχει και ένα κλειδί αυτοκινήτου. Εν τω μεταξύ, δεν είναι πολύ καλή ιδέα να πετάξει λεφτά από εδώ, γιατί μπορεί να πέσουν κάτω. Και δεν ξέρω αν από εδώ από κάτω μπορεί να φτάσουν στο κεφάλι κάποιου. Λοιπόν, ακριβώς απέναντι από το κτίριο του Δημαρχείου βρήκαμε ένα έτσι φαγάδικο που έχει έτσι πολύ καθημερινά φαγητά με πάρα πολύ κόσμο που δουλεύει εδώ στις διάφορες υπηρεσίες και έρχεται να φάει και είπαμε να δοκιμάσουμε τίποτα. Πήραμε εδώ διάφορα φαγητάκια, σνίτσελ, μπιφτεκάκια, μια σαλάτα, φρούτα. Αλλά αυτό που θέλουμε οπωσδήποτε να δοκιμάσουμε είναι ένα γλυκό που έχει εδώ, πολύ κλασικό. Αυτή είναι μια φλάν, μια κλασική ισπανική, καταλανική για την ακρίβεια κρέμ καραμελέ, η οποία έχει dulce de leche. Αυτή εδώ την υπέροχη καραμέλα βουτύρου. Ό,τι πιο κλασικό σε γλυκό μπορείς να φας στην Ουρουγουάη. Η 18η Ιουλίου. Έχει και ποδηλατόδρομο στο κέντρο και το ένα ρεύμα που πηγαίνει προς τα ανατολικά έχει 3 λωρίδες, ενώ το άλλο έχει 2. Και εκεί που περπατούσαμε αμέριμνη στη λεωφόρο 18η Ιουλίου, πετύχαμε ένα γνωστό μας, τον Σοκράτη. Γεια σου δάσκαλε, χαίρομαι που σε βλέπω στην Ουρουγουάη. Ο Σοκράτης μας μαζί με τον Σερβάντες από την άλλη μεριά βρίσκονται δεξιά και αριστερά από την είσοδο της Εθνικής Βιβλιοθήκης του Μοντεβιδέο. Η Ουρουγουάη έχει το καλύτερο επίπεδο μόρφωσης σε όλη την Νότια Αμερική και έχουν μια ιδιαίτερη αγάπη για ό,τι έχει να κάνει με την αρχαιοελληνική γραμματεία. Μαθαίνουν αρχαία ελληνικά, μαθαίνουν για τους Έλληνες φιλοσόφους και αν ρωτήσει κόσμο στον δρόμο υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες να το γνωρίζουν τον Σοκράτη. Socrates is Greek philosopher. Okay. Good. Ancient Greek philosopher. Yeah. I know. Thank you. ¿Quién es? Este es Sócrates. Sócrates. Tiene muchos años acá, desde que está en la biblioteca. Sócrates. Sócrates, ¿eh? Digo, uno de los filósofos de la antigua Grecia. Grecia. Uno de los caminaba por ahí por Gracias. Atenas. Sí, Atenas. Así que hoy por hoy se encuentran restos de piedra por ahí, Gracias. pero dejó un legado Sí. impresionante, ¿no? Y donde se juntaron los clares, por así decirlo, where are you from? From Grecia. Grecia. So we are interested to know if people Yes. they know him. Sí, no. Muy personalmente, ¿Sí? Muy agradecido a la filosofía griega. Ah, sí. I like it, me gusta. ¿Hablas Grecia? Grecia? No, griego no. Ok. Nada. Gracias. Pero dime, una palabra en griego. Ευχαριστώ Efaristo. is thank you. Thank you. Thank you. Efaristo. Adiós. Adiós. Πάμε λίγο να δούμε και μέσα το κτίριο της βιβλιοθήκης. Η είσοδος είναι δωρεάν. Αυτή εδώ η πρώτη αίθουσα είναι σαν περιεχόμενα. Σε αυτά τα κουτάκια μπορείς να βρεις αλφαβητική σειρά τους τίτλους που βρίσκεται το κάθε βιβλίο. Και εδώ μια αίθουσα ανάγνωσης με βιβλία γύρω-γύρω. Πάμε πάλι έξω. Αυτό είναι το κτίριο της Εθνικής Βιβλιοθήκης. Δίπλα είναι το Κέντρο Καλών Τεχνών και από εκεί είναι το κεντρικό κτίριο του Πανεπιστημίου του Μοντεβιδέο. Δίπλα η βιβλιοθήκη, εδώ το πανεπιστήμιο. Αυτό είναι το κεντρικό κτίριο του Πανεπιστημίου της Ουρουγουάης. Η Ουρουγουάη είναι η χώρα με το καλύτερο εκπαιδευτικό σύστημα και το χαμηλότερο ποσοστό αναλφαβητισμού σε όλη τη Λατινική Αμερική. Άλλη μια ελληνική σημαία στο κέντρο του Μοντεβιδέο, καθώς και μια κυπριακή. Εδώ είναι το προξενείο της Δημοκρατίας της Κύπρου.
καθώς εδώ είναι και το κτίριο του Ιδρύματος Μαρία Τσάκος. Η οικογένεια Τσάκος είναι μια από τις πιο ξακουστές οικογένειες ελληνικής καταγωγής εδώ στην Ουρουγουάη. Την εποχή που πήγαμε Ουρουγουάη ήταν το δικό τους κατά καλό καιρό, σαν το δικό μας 15 Αύγουστο, και για το λόγο αυτό οι περισσότεροι από το Μοντεβιδέο λείπαν διακοπές και το Ίδρυμα Τσάκος ήταν κλειστό. Έτσι δεν μπορέσαμε να μπούμε μέσα και να γνωρίσουμε τον κόσμο, να μας πούν δύο λόγια για την ιστορία και τον σκοπό του Ιδρύματος. Και έτσι όταν γυρίσαμε πίσω είπαμε να κάνουμε μια βιντεοκλήση για να μιλήσουμε και να μάθουμε περισσότερα για το Ίδρυμα Μαρία Τσάκος. Γεια σας κυρία Σοράγια, τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ πολύ. Κρίμα που δεν τα είπαμε από κοντά όταν ήμασταν εκεί. Πότε ιδρύθηκε το Ίδρυμα? Το Ίδρυμα ιδρύθηκε το 1978 με την πρωτοβουλία του καπετάνιου Παναγιώτη Τσάκου, που είχε έρθει εδώ στο Μοντεβιδέο για επιχειρηματικούς λόγους και έτσι είδε ότι είχε μια ιδιαίτερη δίψα για όλο το ελληνισμό και αποφάσισε να κάνει αυτό το Ίδρυμα, που ξεκίνησε σε μια αίθουσα που παραχωρούσε ένα ιδιωτικό σχολείο και λίγο μετά αγοράστηκε ένα κτίριο στην Παλιά Πόλη. Εκεί ήμασταν για μερικά χρόνια και από το 2007 βρισκόμαστε εδώ στο Μπουλεβάρ Κουαρτίγιας. Έχουμε τώρα ένα κτίριο λίγο πιο μεγάλο και αυτό μας επιτρέπει να έχουμε διάφορα μαθήματα, επειδή αρχίσαμε μόνο με μαθήματα γλώσσας και μετά προσθέσαμε φιλοσοφία, λογοτεχνία, ρεμπέτικου, μαγειρική, εργαστήρι τέχνης, χορούς, από όλα δηλαδή. Δηλαδή δεν είναι μόνο μαθαίνουν ο κόσμος εκεί ελληνικά, αλλά και όλα αυτά τα πράγματα που συνδέονται με την Ελλάδα, ελληνική μουσική, ελληνικούς χορούς. Ναι, του ελληνικού πολιτισμού προσφέρουμε όλα αυτά που μπορούμε. Άρα η βασική δραστηριότητα είναι η εκπαιδευτική δραστηριότητα με όλα αυτά τα μαθήματα που τα παρακολουθεί κόσμος που έχει κάποια σχέση με την Ελλάδα. Οι μαθητές, οι περισσότεροι είναι από εδώ, από την Ουρουγουάη και δεν έχουν ένα δεσμό αίματος με την Ελλάδα. Έρχονται εδώ επειδή τους αρέσει η γλώσσα ή ο πολιτισμός και γι' αυτό αποφασίσουν να έρθουν εδώ. Και το ίδιο γίνεται με τους δασκάλους, επειδή πρώτα ήμασταν όλοι μαθητές και μετά μας πρότειναν να έχουμε την εμπειρία στη διδασκαλία και έτσι είμαστε περισσότεροι από 10 καθηγητές που είναι Ουρουγουανοί. Όπως εγώ βάζω εμένα και σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή εσείς δεν έχετε κάποια καταγωγή, κάτι από την Ελλάδα και αποφασίσατε κάποτε να μάθετε ελληνικά. Ναι, αυτό ακριβώς. Χωρίς τίποτα. Κανένα δεσμό με την Ελλάδα, δεσμό αίματος με την Ελλάδα, αλλά άρχισα 16 χρονών όταν αποφάσισα να μάθω διάφορες γλώσσες, ρώσικα, γερμανικά, μετά άφησα τις άλλες γλώσσες και προχώρησα με τα ελληνικά επειδή μου άρεσε πάρα πολύ και μου αρέσει επίσης. Εδώ στο Ίδρυμα έμαθα και εδώ τώρα δουλεύω. Μιλάτε πολύ ωραία πάντως. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Ελλάδα έχετε έρθει καθόλου? Ναι, έχω πάει μερικές φορές. Ναι, ευτυχώς είχα την ευκαιρία να δω από κοντά όλα αυτά τα ονόματα που είδα στα βιβλία και ήταν πιο ζωντανή τώρα στο μυαλό μου. Ο κόσμος εκεί στην Ουρουγουάη που δεν έχει άμεση σύνδεση με την Ελλάδα εξαίματος, όπως είπατε, τι σχέση έχει με την Ελλάδα? Δηλαδή, έχουμε ακούσει ότι υπάρχει πολλοί κόσμος που αγαπάει την Ελλάδα εκεί πέρα, στην Ουρουγουάη. Ναι, θέλουν να τους αρέσει και γι' αυτό ο καπετάνιος Τσάκος αποφάσισε να κάνει αυτό το ίδρυμα. Επειδή κατάλαβε ότι είχαμε μεγάλο ενδιαφέρον για όλο τον ελληνισμό. Στα προγράμματα στο γυμνάσιο υπάρχουν διάφορα θέματα λογοτεχνίας, ιστορίας που έχουν σχέση με την Ελλάδα και νομίζω από εκεί ξεκινάει αυτό το ενδιαφέρον. Εκτός από τα μαθήματα, κάνει και άλλες δραστηριότητες το Ίδρυμα? Ναι, υπάρχουν διάφορες εκδηλώσεις για διάφορα θέματα. Μπορεί να είναι διαλέξεις για θέματα ή τέχνης ή μουσικής. Φέτος που είναι, για παράδειγμα, το έτος του Θεοδωράκη, έχουμε διάφορα σχέδια, κάναμε εκθέσεις, σεμινάρια κλπ. Για διάφορα θέματα. Μπορεί να είναι η λογοτεχνία, η φιλοσοφία. Το Ίδρυμα είναι και αναγνωρισμένο εκπαιδευτικά από την Ελλάδα για να διδάσκει τα ελληνικά? Ναι, νομίζω πως είναι η πιο σημαντική αναγνώριση που είχαμε. Έγινε από το Υπουργείο Παιδείας
και θρησκευμάτων. Από το 2021 είμαστε τμήμα ελληνικής γλώσσας και πολιτισμού, ΤΕΛ, και αυτό μας επιτρέπει να έχουμε επίσημα 2 Έλληνες ανάμεσα στους καθηγητές που έχουμε 2 που είναι Έλληνες. Επίσης, από το 2000 είμαστε επίσημο εξεταστικό κέντρο για τις διεθνείς εξετάσεις ελληνομάθειας από το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας. Και εντάξει, ο καπετάνιος έχει παραλάβει πολλές βραβεύσεις για το έργο του Ιδρύματος. Είναι πρέσβης του ελληνισμού από το Νομαρχείο Αθηνών. Επίσης, την ίδια αναγνώριση έλαβε η πρώην διευθύντρια του μαθήματος, η κυρία Μαργαρίτα Λαβιέρα. Και βέβαια πέρυσι μας τίμησε με την επίσκεψή της η πρόεδρος της Δικτυοκρατίας, η κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου. Υπάρχει κάτω στο λιμάνι μια τοιχογραφία, ένα μούραλ της Μπουμπουλίνας που έχει γίνει πολύ γνωστό. Θα το δούμε και στη συνέχεια. Αλλά θέλω να μου πείτε 2 λόγια πώς ήρθε η ιδέα και πότε φτιάχτηκε αυτό. Φτιάχτηκε μέσα στο πλαίσιο των 200 χρόνων της Επανάστασης το 2021 και αποφασίστηκε να κάνουμε αυτή την τοιχογραφία από ένα καλλιτέχνη που είναι Ουρουγουανός και κάνει διάφορα έργα στους τοίχους των δρόμων του Μοντεβιδέου. Έχετε και μια βιβλιοθήκη μεγάλη στο Ίδρυμα. Ναι, που είναι εξειδικευμένη σε βιβλία, που είναι για διάφορα θέματα που είναι γραμμένα στα ελληνικά ή που είναι για την Ελλάδα σε διάφορες γλώσσες. Για μικρά παιδιά κάνετε καθόλου τμήματα ή κάποιες δραστηριότητες? Οι δραστηριότητες είναι για εφήβους και ενήλικες. Αλλά έχουμε σχέση με το δημοτικό σχολείο. Υπάρχει ένα δημοτικό σχολείο εδώ στο Μοντεβιδέο που ονομάζεται Γκρέσια και για αυτό τον λόγο έχουμε επαφή με εκείνους. Τους βοηθάμε να οργανώσουμε, για παράδειγμα, το 28 Οκτωβρίου, κάθε χρόνο πάνε από εδώ καθηγητές και βοηθάνε στη διοργάνωση, να ετοιμάσουν τους χορούς και αυτά. Μερικές φορές έρχονται από διάφορες φορείς, έρχονται εδώ παιδιά για να επισκεφτούν το Ίδρυμα και τους δείξουμε το κτίριο και κάνουμε μερικές δραστηριότητες, χορούς, γλώσσα, παραμύθια, κάτι που να έχει σχέση με την Ελλάδα. Πολύ ωραίες πληροφορίες. Ελπίζουμε την επόμενη φορά να τα πούμε και από κοντά. Να δούμε και τα μαθήματα, θα είναι πολύ ωραία. Μακάρι όπου μπορέσετε. Να περνάτε όμορφα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα και θα χαρούμε να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια. Ήρθαμε κάτω στην περιοχή του λιμανιού του Μοντεβιδέο και αυτές εδώ είναι οι κεντρικές εγκαταστάσεις της ναυτιλιακής εταιρείας Τσάκος. Μια εταιρεία με ιστορία πάνω από μισό αιώνα που ιδρύθηκε από έναν χιώτη ναυτικό, τον καπετάνιο Παναγιώτη Τσάκο. Τα χρώματα της εταιρείας γαλανόλευκα και γύρω-γύρω στο κτίριο ένας μέανδρος. Αλλά το ενδιαφέρον σε αυτό το κτίριο είναι από την άλλη μεριά. Κοιτάξτε εδώ! Η Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα σε ένα τεράστιο γκράφιτι στη γωνία του τοίχου της εταιρείας Τσάκος, εδώ στο λιμάνι του Μοντεβιδέο. Η καπετάνισά μας δείχνει το δρόμο. Πόσο περηφάνεια νιώθεις όταν έρχεσαι και την κρίζεις αυτό. Δημιουργός του έργου είναι κάποιος Γκαλινοάρτ. Με παπάκι τον βρίσκεις στο Instagram. Έχει πληροφορίες εδώ με QR code. Λέει Mural Lascarina Bubulina. Tomando la presentación más conocida de la heroína, η ηρωίδα μας. Και εδώ λέει ότι ο δημιουργός είναι ο Χωσέ Γκαλινό. Αυτός είναι ο καλλιτέχνης που το έφτιαξε σε μεγάλη κλίμακα. Το έργο αυτό το χρηματοδότησε το Ίδρυμα Μαρία Τσάκος, το οποίο ιδρύθηκε το 1978. Ακριβώς απέναντι από το γκράφιτι της Λασκαρίνας Μπουμπουλίνας συναντάμε το ψηλότερο κτίριο σε όλη την Ουρουγουάη, το Torre de las Telecomunicaciones. Ο πύργος έχει ύψος 157 μέτρα και 35 ορόφους. Ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1997 και ολοκληρώθηκε το 2002. Για να φτιαχτεί δαπανήθηκαν σχεδόν $100 εκατομμύρια.
Πολύ κοντά στον πύργο τηλεπικοινωνιών και την περιοχή του λιμανιού, στη γειτονιά Αγουάδα και στην ευθεία τηλεοφόρο Λιμπερταδόρ, συναντάμε το πιο μεγαλοπρεπές κτίριο του Μοντεβιδέο. Το Παλάσιο Legislativo del Uruguay, κοινό στο Κογκρέσο, το κοινοβούλιο της χώρας. Εδώ μέσα μαζεύονται οι βουλευτές της χώρας και νομοθετούν. Το κτίριο αυτό ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1904 και ολοκληρώθηκε 21 χρόνια μετά. Τα εγγένεια έγιναν 21 Αυγούστου του 1925. Το 1975 ανακηρύχθηκε Εθνικό Μνημείο. Εδώ μπροστά έχει και φωτογραφίες για να δούμε και πώς είναι μέσα. Αυτή είναι η κεντρική αίθουσα που συνεδριάζει η Ολομέλεια. Εδώ κάποια διακοσμητικά στοιχεία, λεπτομέρειες. Εδώ το κεντρικό hall με το που μπαίνεις μέσα. Εδώ ένα άλλο δωμάτιο συναντήσεων. Και εδώ φωτογραφικό υλικό από την κατασκευή του. Αρχιτεκτονικά το κτίριο είναι νεοκλασικού ρυθμού με πολλά ελληνορωμαϊκά στοιχεία. Θα έλεγα ότι έχει πολλά αρχαιοελληνικά στοιχεία. Κοιτάξτε τους σκίονες κορινθιακού ρυθμού, κοιτάξτε τα αιτώματα, κοιτάξτε τους μέανδρους. Και τέλος κοιτάξτε τις καριάτιδες στην κορυφή. Ένα κομμάτι αρχαίας Ελλάδας βρίσκεται και εδώ. Γεια σου. Να είσαι καλά. Το όνομά σου? Γεια σου Κυριάκο. Από πού είσαι? Εγώ μένω στην Γερμανία, στο Düsseldorf. Και έχετε διακοπές? Ναι, είχαμε να κάνουμε διακοπές. Σε βλέπω τακτικά στην τηλεόραση. Να είσαι καλά. Traveling. Ναι. Να είσαι καλά Κυριάκο. Μπορούμε να κάνουμε φωτογραφία μαζί σου? Ναι, εννοείται. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά Κυριάκο. Γεια. Διαλυματάκι για να φάμε και μια κλασική σερενάτα. Η αγαπημένη μας ραγανή κοφρέτα με σοκολάτα γάλακτος. Στη γειτονιά Αγουάδα, πολύ κοντά στο κοινοβούλιο, βρίσκεται μια από τις μεγαλύτερες αγορές τροφίμων όλου του Μοντεβιδέο. Είναι η Mercado Agricola, δηλαδή η αγροτική αγορά. Η αγορά αυτή έχει ωραίο παρατσούκλι, λέγεται MAM, Mercado Agricola Montevideo. Αυτό είναι όνομα για αγορά τροφίμων, MAM. Η αγορά ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1906, ολοκληρώθηκε και γενιάστηκε το 1913, ενώ πλέον έχει ανακηρυχθεί Εθνικό Μνημείο της χώρας. Μέσα στην αγορά μπορείς να βρεις 59 καταστήματα και 17 εστιατόρια. Σε αντίθεση με την αγορά του λιμανιού που είναι full τουριστική και έχει κυρίως εστιατόρια και κάποια τουριστικά μαγαζιά, εδώ είναι κανονική αγορά, αγορά τροφίμων, έχει τα πάντα και έρχεται κόσμος, ντόπιοι και ψωνίζουν τα καθημερινά τους τρόφιμα. Τα ροδάκινα είναι ακριβά, κάνουν 3 ευρώ το κιλό. Γενικά η Ουρουγουάη δεν είναι φθηνή χώρα, είναι μια από τις πιο ακριβές χώρες της Λατινικής Αμερικής. Έτσι κι αλλιώς δεν τη λένε Ελβετία της Νότιας Αμερικής. Κάπου στέκει αυτό, κυρίως επειδή έχει σταθερό τραπεζικό σύστημα, αλλά και επειδή οι τιμές είναι ψηλοϊψηλές. Από την άλλη, η μισθή είναι πιο υψηλή και υπάρχουν πολλά κίνητρα για ξένους να έρθουν εδώ, να κάνουν τις επιχειρήσεις τους κλπ. Έχει και μεγάλο σούπερ μάρκετ που λέγεται Tata. Tata σούπερ μάρκετ. Έχει και ωραία καταστήματα delicatessen. Οι ντομάτες 2 ευρώ. Έχει και χώρο μπορείς να κάτσεις και να φας και επίσης σκηνή για εκδηλώσεις. Εδώ είναι η μεριά με τα εστιατόρια. Εν τω μεταξύ έχει και κυριλές εστιατόρια, αλλά έχει και πιο fast food. Και έχει κατηγορίες. Αυτό είναι με φρέσκα θαλασσινά, αυτό εδώ είναι με κοτόπουλα, το κοκορίκο, και αυτό εδώ είναι κρεατάδικο. Κοιτάξτε, είναι σαν κανονικό fast food που πουλάει μπέργκερ, αλλά έχει και μπριζόλες. Κρέατα εκεί πέρα, μπριζόλες, ψητά, τέλεια κατάσταση. Κοιτάξτε εδώ λαχταριστό και πολύ χορταστικό φαγητό. Αυτό λέγεται τσιβίτο. Βασικά είναι το πιο κλασικό κρέας που θα φας εδώ. Τσιβίτο είναι αυτό το ψητό, λεπτό κομμάτι κρέας. Μπορείς να το φας μέσα σε σάντουιτς ή σε μερίδα, σε ένα πιάτο σαν αυτό, με πατάτες, το κρέας, μετά έχει ζαμπόν, μπέικον και ένα τηγανιτό αυγό. Επίσης έχει σαλατούλα από εδώ και από εδώ έχει ρώσικη σαλάτα, την οποία την αγαπάνε πολύ, τη ρους, έτσι τη λένε, ρους. Αυτό είναι τσιβίτο κομπλέτο, full δηλαδή, για ένα άτομο σε πιάτο και κοστίζει 650 πέσος, δηλαδή κάπου 12 ευρώ. Το κρέας τώρα ψημένο, πολύ λαχταριστό, νόστιμο, όλα ζεστά, όλα τέλεια. Ωραία! Φεύγουμε και από εδώ. Πάμε να συνεχίσουμε τις βόλτες μας.
Και τώρα για λίγο από Ουρουγουάη θα ταξιδέψουμε γευστικά μέχρι το Ντουμπάι. Κοιτάξτε τι μπισκοτάρες έβγαλε η Βιολάντα. Dubai Vibes Choco Pistachio Cookies. Με αυτή την πολύ ιδιαίτερη της μόδας κρέμα από φιστίκι και λιφωτό τύπου Αιγίνης που έχει μέσα και τρίμα από καταΐφι. Ναι, αυτό το βγάλαν σε μπισκότα. Πόσο μπροστά. Απ' έξω φαίνονται σαν απλά σοκολατένια μπισκοτάκια. Για να δούμε όμως τι έχουν και μέσα. Είναι τέλειο. Μεταφερόμαστε τώρα σε μια βόρεια συνοικία του Μοντεβιδέο για να επισκεφθούμε την ελληνική κοινότητα της Ουρουγουάης, σε ένα χώρο που βρίσκεται και η Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Εκεί θα συναντήσουμε τον κύριο Παύλο Αυγουστή, Έλληνας ομογενής της Ουρουγουάης, ο οποίος θα μας δείξει το χώρο και θα μας πει δύο λόγια για την ελληνική κοινότητα. Και ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή να μάθουμε πρώτα πότε ιδρύθηκε. Ιδρύθηκε το 1916, άρχισε με ένα μικρό γραφείο στη παλιά πόλη. Μετά μετακόμισε σε μια περιοχή που λέγεται Σέρρο, η οποία η κεντρική οδός λέγεται Γρέσια, Ελλάδα. Υπάρχει αυτή η κατοικία, είναι της κοινότητας και νοικιάζεται, και μετά το 1952 ήρθαμε εδώ που είμαστε τώρα. Τότε φτιάχτηκε ο Άγιος Νικόλαος. Τότε φτιάχτηκε ο Άγιος Νικόλαος, ναι. Χάρη δωρεάς του κυρίου Κωνσταντινίδη και που έκτισε και την εκκλησία και το σαλόνι, και τον κύριο Νάση που έδωσε το οικόπεδο. Και εδώ πέρα κάνετε τα πάντα, Πάσχα, Χριστούγεννα. Ναι, δυστυχώς τώρα δεν έχουμε μόνιμο παπά. Έρχεται ο Πατέρ Δημήτρης που είναι από το Buenos Aires και τον έχουμε 2 φορές το μήνα περίπου εδώ. Κατάλαβα. Είναι η μοναδική βυζαντινή εκκλησία, είναι αναγνωρισμένη από το κράτος σαν αυτό. Έχει κι άλλες ελληνοορθόδοξες εκκλησίες η πόλη? Όχι, αυτή εδώ είναι. Έχετε δικό σας σχολείο ή? Εδώ είναι το σχολείο, τώρα το δούμε μέσα. Έχουμε εδώ σχολείο και δίνουμε μαθήματα. Και έχει και 2 κυρίες που έρχονται το Σάββατο το πρωί και βοηθάνε με τα πιο μικρά παιδιά. Μιλάνε ελληνικά και έτσι μαθαίνουν τα μικρά, ακούνε. Βέβαια, αυτές είναι Ελληνίδες και 2. Α, ναι. Ναι. Τέλεια. Και έχουμε εδώ το σχολείο. Κάνουμε και μέσω Zoom μαθήματα. Γιατί με την πανδημία δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Σχεδόν κλείσαμε εδώ, μεγάλωσε ο κόσμος. Και έτσι αρχίσαμε με μαθήματα μέσω Zoom. Κατάλαβα. Αυτό άρεσε και αυτή τη στιγμή είναι πιο πολλοί που παίρνουν τα μαθήματα μέσω Zoom παρά. Κατάλαβα. Εσείς πού μάθατε ελληνικά? Στο σπίτι και στο ελληνικό σχολείο. Και οι Έλληνες γενικά είναι μοιρασμένοι σε διάφορα σημεία της πόλης ή εδώ κοντά μένουν? Όχι, είναι από διάφορα σημεία. Διάφορα σημεία, ναι, κατάλαβα. Ωραία. Οπωσδήποτε δεν μπορεί να λείπει και το ποδόσφαιρο. Γήπεδο ποδοσφαίρου, Ναι, αυτό δικό μας. Ωραία. Και τώρα πόσα μέλη έχει? Μέλη γραμμένοι είμαστε γύρω στους 500. Αλλά πώς υπολογίζετε ότι είναι οι Έλληνες στην Ουρουγουάη συνολικά? Νομίζουμε που πρέπει να είμαστε γύρω στους 1500. Πρέπει να υπάρχουν πολλοί που δεν τους γνωρίζουμε, αλλά περίπου εκεί θα είναι σήμερα. Δηλαδή εμένα ανταμώρισε με κάποιον που ο παππούς του ο προσώπος ήταν Έλληνας και ούτε ξέρεις ποιος είναι. Ακόμα υπάρχουν και τέτοιοι. Είναι οι προηγούμενες γενιές που έχουν κάνει παιδιά και έχουν... Ακριβώς. Και καινούργια έρχονται καθόλου τα τελευταία χρόνια? Όχι. Νομίζω ότι ο τελευταίος Έλληνας που ήρθε πρέπει να είναι 40 χρόνια πίσω. Εκεί στο χώρο κάνετε γιορτές? Ναι, βέβαια, οπωσδήποτε. Έχουμε τώρα στις 29, το Σάββατο 29, γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου και φέρνουμε μια ορχήστρα από το Buenos Aires και έτσι τα έχουμε γλένδει, το κάνουμε κάθε χρόνο για τις 28 Οκτωβρίου επίσης. Κάνουμε. Τι όμορφα, ένας χώρος γεμάτος Ελλάδα. Εδώ είναι που κάνουμε τις συναντήσεις σας? Ναι. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο. Εδώ γράφανε τα μέλη. Όταν γινόσουν μέλη της κοινότητας και γράφανε το όνομα, από πού ήσουνα. Και αυτό από πότε είναι δηλαδή? Ημερομηνία γεννήσεως 1861. Αυτό είναι από το 16. Πρέπει να είναι όταν... Το πρώτο μέλος ποιος ήτανε? Παναή Κουσουράκης. Και εδώ γράφανε και πέθανε το 21-8-47
Και λέει εδώ Ιούλιο 1916. Πότε γράφτηκε το πρώτο μέλος. Η Ingreso είναι πότε έγινε μέλος. Μα ο πρώτος Ιούλιο και ο δεύτερος Σεπτέμβριο για 3 μήνες ήταν ένα μέλος. Και αυτό το βιβλίο είναι για τους επισκέπτες, κυρία Πρόεδρε του Κατερίνα Σακρεροπούλου, που ήρθε πέρσι εδώ πέρα. Μας επισκέφτηκε για πρώτη φορά στην ιστορία της Ουρουάης. Έλληνας πρόεδρος μας επισκέφτηκε. Ο κύριος Κότσιρας είχε έρθει μαζί της, μετέχαμε το Ιριοδένδια όταν ήταν υπουργός. Και εδώ είναι το σχολείο. Πόσα παιδιά έρχονται εδώ? Μικρά παιδιά θα είναι καμιά 15 περίπου. Ενηλίκων έχει για μεγάλους? Ναι, βέβαια. Έρχονται και άτομα που δεν είναι φιλέλληνες, ναι. Και πολλές φορές έχει πολλοί Ουρουνοί που ξέρουν πολύ περισσότερα από την Ελλάδα από εμείς. Ναι. Αλλά ναι, ο Ουρουνός είναι πολύ Ελληνολάτρης. Ναι. Ο κεντρικός δρόμος σε αυτή την περιοχή που ήταν το πρώην σαλόνι της κοινότητας λέγεται Ελλάδα. Ναι. Μετά αν πάτε στην Εθνική Βιβλιοθήκη είναι ο Σοκράτης. Τον είδαμε, ναι. Και έχουμε και μια πλατεία Αθήνα, στη Ράμπλα, στην παραλία. Έτσι είμαστε λίγοι, αλλά κάνουμε θόρυβο. Ωραία. Το ήταν για τα 100 χρόνια της κοινότητας, Ναι. Οι διάφορες συναντήσεις που έχετε κάνει με τους συλλόγους από άλλες χώρες Νότιας Αμερικής, πότε ξεκίνησαν? 1987 έγινε το πρώτο κληρικό λαϊκό εδώ στην Ουρουάη. Αυτό έγινε κάθε χρόνο μέχρι γύρω το 2000. Μετά εκεί σταμάτησε και πριν 2 χρόνια τώρα, το 2020, είχαμε την ιδέα να το ξανακάνουμε. Μιλήσαμε με τον Αρχιεπισκοπό μας, τον Ιωσήφ από τον Buenos Aires, και του είπαμε την ιδέα, του άρεσε, λέει όχι μόνο θέλω να έρθω, θέλω να σας βοηθήσω, το κάνουμε μαζί. Και έτσι οργανώθηκε, έγινε το 20. Μετά μας έπιασε η πανδημία και έτσι το 21 δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, το κάναμε το 22 και μαζεθήκαν από Ουρουάη, Αργεντίνα, Βραζιλία, Χιλή, Βολιβία και Παραγουάη, γύρω από 350 άτομα. Τους είχαμε ένα μεγάλο, από Παρασκευή μέχρι Δευτέρα. Γυρίκαν παραδόσεις, μαθήματα, ελληνικούς χορούς. Είχαμε 120 παιδιά εδώ πέρα. Αυτό στην Ελλάδα ακούστηκε καλά. Είχαμε 11 άτομα από την ελληνική κυβέρνηση. Είχε έρθει ο Γιώργος Κατσανιώτης που τότε ήταν υφυπουργός, ο Γιώργος Φυσουλάκης που ήταν γενικός γραμματέας από Δήμο Ελληνισμού, ο κ. Σουπίνης που ήταν για τα θέματα Λατινικής Αμερικής με τον κύριο Πρόεδρο, τον Μητσοτάκη, βουλευτές είχαν έρθει. Και έτσι είχαμε πολύ παρουσία από την Ελλάδα. Συγχαρητήρια. Είναι πολύ ωραίο που κρατάτε έτσι το ελληνικό πνεύμα εδώ πέρα. Ναι, δυστυχώς όπως το λέω είναι αυτό που είναι το μεγάλο μας πρόβλημα, είναι πώς θα κάνουμε να φέρουμε την νεολαία και τους μικρούς. Αυτό είναι το κυριότερο που πρέπει να κάνουμε και εκεί είναι που κάνουμε όλες τις ενέργειες. Πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η επίσκεψή μας στην ελληνική κοινότητα του Μοντεβιδέο. Πάμε τώρα λίγο χρονικά μπροστά, να νυχτώσει και να κάνουμε μια βραδινή βόλτα στην πόλη. Ήρθαμε μια βραδινή βόλτα στο πάρκο Ρόδο, που είναι ένα από τα πιο έτσι δημοφιλή κεντρικά πάρκα της πόλης, σε ένα πολύ ασφαλές σημείο του Μοντεβιδέο, ανάμεσα στην παραλία Ποσίτο, στην παραλία Ραμίρες και το μέρος που μένουμε. Το πάρκο είναι πολύ κοντά στην ακτή και έχει επίσης και μια αγορά με διάφορα μαγαζάκια και καντίνες. Απ' την άλλη μεριά δε έχει και Λούνα Πάρκ. Όταν περπατήσεις βράδυ Σιλαράμπλας καταλαβαίνεις γιατί το Μοντεβιδέο θεωρείται από τις πιο ασφαλείς νοτιοαμερικάνικες πρωτεύουσες. Εδώ είμαστε 4,5 χιλιόμετρα στη Ράμπλας. Παίζουν και beach volley βραδιάτικα στην παραλία. Στην παραλία, εκτός από τα άτομα που παίζουν beach volley, έχει και πολύ κόσμο που κάνει βόλτα, αλλά έχει και κάποιους που κάνουν μπάνιο, είναι μέσα στο νερό. Ήρθε η ώρα να πάμε για ξεκούραση. Καληνύχτα. Τα λέμε το πρωί. Γεια! Στο σπίτι που μένουμε έχει virtual θυρωρό και είναι πολύ διαδεδομένο αυτό εδώ.
Αντί να έχουν ένα άτομο εδώ πέρα κανονικό, υπάρχει κάποιο άτομο σε κάποιο γραφείο με κάμερες και με ακουστικά. Αν χτυπήσουμε το κουδούνι εκεί πέρα, θα μας απαντήσει και ουσιαστικά επιβλέπει την κατάσταση με κάμερες κτλ. Λογικά, ένα άτομο κάνει την ίδια δουλειά για καμιά δεκαριά πολυκατοικίες. Πολύ ενδιαφέρον. Πήγα μια ξεκούραση και ξημέρωσε η επόμενη μέρα που θα ήταν και η μέρα που θα αποχωρούσαμε από την Ουρουγουάη. Μπήκαμε λοιπόν πρωί-πρωί στο ταξί και πήγαμε προς το αεροδρόμιο της πόλης, το διεθνές αεροδρόμιο Καράσκο του Μοντεβιδέο, από όπου θα πετούσαμε για να συνεχίσουμε το ταξίδι μας στη Νότια Αμερική. Ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε την Ουρουγουάη. Ciao! Bon viaggio! Άντε, φεύγουμε. Να είστε καλά. Φιλιά πολλά. Και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!